Καλώς ήρθατε στην Άτρακτο, την εκπομπή Μεγάλα Πώς, Founders Edition, powered by Endeavor. Γεια σου. Γεια σας. Εγώ είμαι ο Στήρης. Εγώ η Άννα Μαρία. Εμένα με λένε Περικλείου. Εμένα με λένε Αμελή. Και εμένα Χάρη. Και πείτε μας για την ιστορία σας. Ωραία, πολύ συγκεκριμένη ερώτηση, μ' αρέσει. Ξεκίνησα... Όπου να το πιάσω τώρα, να το πιάσω από το δημοτικό. Ξεκίνησα το δημοτικό στο Παλαιό Φάληρο στο Καίσαρι, μέχρι και πρώτη γυμνασίου και μετά πήγα σε δημόσιο σχολείο γιατί οικονομικά δεν αντέχαμε. Μετακόμισα και στην Καλιθέα. Από εκεί τα πράγματα άρχισαν να χαλάνε γενικά όσον αφορά την παιδεία μου, ας πούμε. Το γυμνάσιο το έκανα 4 χρόνια, το έμαθα καλά. Άλλα 4 χρόνια έκανα το Λύκειο μετά. Πήγα σε Βιτανίδιο, σε ένα τεχνικό Λύκειο. Και από εκεί η πρώτη μου δουλειά, αν δεν κάνω λάθος, πέρα από σερβιτόρους delivery που κάνουμε όλοι μικροί, ήταν security, φυσικό security. Ήμουν στα Marks & Spencer. Και μετά, εντάξει, παρόλα αυτά, εγώ είχα μια κλίση, μου άρεσε η πληροφορική, άσχετα με το τι έκανα. Ξέρεις, ασχολούμουν μόνος μου. Μου άρεσε να ανακαλύπτω πώς λειτουργεί αυτό το μηχάνημα που λέγεται υπολογιστής. Και πρέπει να σκεφτείτε ότι τότε δεν ήταν κάτι συνηθισμένο σε ένα σπίτι να υπάρχει ένας υπολογιστής. Εγώ ήμουν από τους πολύ λίγους που είχαν, γιατί είδε ο πατέρας μου ότι μου άρεσε, οπότε αποφάσισα να μου πάρει έναν, ασχολήθηκα, το έψαξα και μάλιστα θυμάμαι τους καθηγητές μου στο γυμνάσιο να λένε στη μάνα μου ότι πρέπει να τον πάρεις μακριά από τον υπολογιστή, γιατί δεν θα κάνει τίποτα με αυτό στη ζωή του και θα μείνει πίσω. Πρέπει να διαβάζει αρχαία, ιστορία και τα σχετικά. Εγώ παρόλα αυτά δεν άκουσα τους καθηγητές μου, ασχολήθηκα με την πληροφορική και κάποια στιγμή, ενώ ήμουνα και δούλευα security, μου έστειλε η μάνα μου ένα μήνυμα, μου είπε σε πήρανε internship, δεν ξέρω πώς λέγεται στα ελληνικά αυτό, ούτε εσείς φαντάζομαι. Τόσο είναι που δουλεύεις, αλλά δεν δουλεύεις για ένα τρίμηνο, ας πούμε, για να μάθεις λίγο τη δουλειά και μετά φεύγεις. Πρακτική. Σε μια ναυτιλιακή εταιρεία, πάνω στην πληροφορική. Πήγα και έκανα την πρακτική μου, τους άρεσα πάρα πολύ. Μου κάναν πρόταση να μείνω, με αρκετά καλά χρήματα τότε, οπότε έμεινα εκεί για 10-12 χρόνια. Δηλαδή, αν σκεφτείς, μετά το σχολείο έφαγα μια 10-12 εκεί, μέχρι και που έφυγα και ξεκίνησα τη δικιά μου επιχείρηση, που είναι το Hack the Box, που ασχολείται με την κυβερνοασφάλεια και πιο συγκεκριμένα εκπαιδεύει τον κόσμο, του μαθαίνει μάλλον πώς να χακάρει, όσο πιο απλοϊκά μπορώ να το πω. Μπορείτε με λίγα λόγια να μας πείτε τι κάνει η εταιρεία σας, τι σημαίνει hacking και αν είναι καλό? Αυτό που κάνει η εταιρεία μου είναι ότι ουσιαστικά μαθαίνει στον κόσμο, τον εκπαιδεύει στο να γίνει hacker και αυτό το κάνει βάζοντας τους χρήστες σε προσομοιωμένα περιβάλλοντα, αφήνοντάς τους να πειραματιστούν και να ανακαλύψουν κενά ασφαλείας σε ένα ασφαλές περιβάλλον που δεν πρόκειται να κάνουν ζημιά, εξασκώντας έτσι τον τρόπο σκέψης τους και βοηθώντας τους να καταλάβουν ότι πάντα υπάρχει ένα κενό ασφαλείας κάπου και απλά είναι θέμα χρόνου να το βρεις. Γιατί λέγεται Hack the Box? Γιατί, εντάξει, hack γιατί σου μαθαίνουμε να χακάρεις και box γιατί κουτί πολλές φορές λέμε τον υπολογιστή. Οπότε χακάρεις τον υπολογιστή ουσιαστικά. Η εταιρεία σας θα λέγατε πως μπορεί να βοηθήσει έναν άνθρωπο οποιασδήποτε ηλικίας που να μην έχει τις απαραίτητες γνώσεις? Ναι, αλλά οποιοσδήποτε άνθρωπος και να είναι πρέπει να έχει επιμονή και υπομονή για να τα καταφέρει. Γιατί δεν είναι κάτι εύκολο. Πρέπει να καταλάβουμε ότι όταν κάποιος έχει φτιάξει ένα σύστημα και θέλει να σε κρατήσει απ' έξω, έχει κάνει ό,τι μπορεί για να σε κρατήσει απ' έξω, να μην μπορείς να το χακάρεις. Οπότε εσύ
να προσπαθήσεις να το καταφέρεις αυτό και να το καταφέρεις πραγματικά σημαίνει ότι πρέπει να αφιερώσεις πάρα πολύ χρόνο και κόπο. Δεν είναι κάτι εύκολο, αλλά το βασικό χαρακτηριστικό είναι η επιμονή. Αν έχεις επιμονή, θα τα καταφέρεις. Πώς πιστεύετε ότι θα εξελιχθεί ο κόσμος αν ξεκινήσουν όλοι να μαθαίνουν πώς χακάρουν και να μπαίνουν σε διάφορα site και τέτοια όλα? Προς το καλύτερο θα εξελιχθεί, γιατί όσο περισσότεροι μαθαίνουν και υπάρχει γνώση για το αντικείμενο, τόσο καλύτεροι θα είναι και οι μηχανισμοί ασφαλείας που θα φτιάχνονται. Και πώς ακριβώς έχετε έσοδα από αυτή την επιχείρηση? Έχεις ένα κομμάτι που είναι οι καταναλωτές. Οι καταναλωτές είναι οι μη επαγγελματίες που θέλουν να μάθουν, οπότε πληρώνουν μια συνδρομή για να έχουν πρόσβαση σε περισσότερη πληροφορία στην ιστοσελίδα μας. Και έχεις και μετά και μεγάλες εταιρείες που θέλουν να εκπαιδεύσουν το προσωπικό τους για να είναι πιο ασφαλή. Τι τζίρο πιστεύετε να αγγίξει η εταιρεία σας σε λίγα χρόνια από τώρα? Τουλάχιστον το τετραπλάσιο από αυτό που είναι τώρα. Αλλά δεν μπορώ να σας δώσω νούμερο. Ναι, φυσικά. Ποιο ήταν το πιο σπουδαίο πράγμα που έχετε καταφέρει τη Hack the Box? Το πιο σπουδαίο για μένα είναι η κουλτούρα που έχουμε στην εταιρεία. Δηλαδή, ο τρόπος που φερόμαστε ένας τον άλλον, οι αξίες που έχουμε, όλα τα παιδιά στο γραφείο. Μ' αρέσει αυτή η κοινότητα που έχω φτιάξει, αυτή η εταιρική κουλτούρα, ας πούμε. Τι θα προτείνατε σε κάποιον που ξεκινάει τώρα σε έναν τέτοιο χώρο? Στο χώρο της κυβερνοασφάλειας. Ναι. Να ξεκινήσει από το Hack the Box. Θα μάθει πάρα πολλά πράγματα. Εντάξει, πέρα από αυτό, όπως είπα, είναι ένας τομέας που αναπτύσσεται πάρα πολύ τώρα. Έχει τρομερή ανάγκη παντού, σε όλες τις εταιρείες. Θέλει κόπο και προσπάθεια για να γίνεις καλός και νομίζω ότι ανεξάρτητα τον τομέα, αν θες να πετύχεις, αυτό που πουλάει είναι η εξειδίκευση. Αυτό που μπορείς να κάνεις εσύ και δεν μπορούν να κάνουν όλοι οι υπόλοιποι. Οπότε πρέπει να αφιερώσεις χρόνο. Είπατε πριν ότι είχατε μία δουλειά την οποία κάνατε 12 χρόνια. Πώς φύγατε από μία σταθερή δουλειά που θα μπορούσε να βοηθήσει την οικογένειά σας και επιλέξατε να φτιάξετε αυτή την εταιρεία, κάτι καινούριο? Κοίταξε, ήταν δύσκολη απόφαση, ναι. Αλλά θα έπρεπε να την είχα πάρει και νωρίτερα, να σου πω την αλήθεια. Είχα λίγο αντίσταση από την οικογένειά μου για να το κάνω. Απλά βοήθησε πολύ ότι ήρθε μια επενδυτική εταιρεία και έκανε φαν το project. Δηλαδή δεν ήταν ότι έφυγα από μια σταθερή δουλειά και λέω πάω να ξεκινήσω κάτι δικό μου, χωρίς κεφάλαια, χωρίς τίποτα και χωρίς να έχω τρόπο να εξασφαλίσω τα προστοζήν για την οικογένειά μου. Έφυγα τη στιγμή που ήρθε μια επενδυτική εταιρεία και μου είπε σου δίνω 1 εκατομμύριο για να το κάνεις. Οπότε η απόφαση ήταν πολύ πιο εύκολη πια. Έχετε φτάσει ποτέ σε σημείο να μετανιώσετε τις αποφάσεις σας? Όχι, γενικά δεν μετανιώνω. Θεωρώ ότι όταν κάτι αποδειχθεί λάθος, έχεις μάθει από αυτό, οπότε πάλι κέρδος είναι για σένα. Αν επιτρέπετε, τι σπουδάσατε? Σπούδασα πληροφορική στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο της Αγγλίας, αφού είχα ξεκινήσει να δουλεύω. Γενικά, πήγα τεχνικό λύκειο, δεν πήγα ενιαίο και μετά το τεχνικό λύκειο ξεκίνησα κατευθείαν να δουλεύω. Κάποια στιγμή λοιπόν ψιλοτσαντιζόμουν που οι άλλοι είχαν πτυχίο και εγώ δεν είχα, οπότε είπα ότι θα το κάνω παράλληλα με τη δουλειά μου για να έχω και εγώ ένα πτυχίο. Το οποίο ήταν τεράστιο λάθος φυσικά, γιατί έχασα όλα τα φοιτητικά χρόνια που όλοι μιλάνε για τη φοιτητική ζωή και εγώ δεν έχω φοιτητική ζωή. Σας βοήθησαν οι σπουδές σας για αυτό που κάνετε? Όχι ιδιαίτερα. Δηλαδή όσον αφορά το ταλέντο της πληροφορικής και η εξειδίκευση δεν βοήθησε, αλλά μου βοήθησε πολύ στο να μάθω να συνεργάζομαι με κόσμο, στο να γράφω.
να ριπορτάρω αυτό που έκανα. Έχει καλά το πανεπιστήμιο έχει κάποια καλά, έτσι θέτει τις βάσεις, ώστε να μπορείς να χτίσεις από πάνω πιο οργανωμένα. Επηρεάζει καθόλου η δουλειά σας την προσωπική σας ζωή? Πάρα πολύ. Όπως και η προσωπική ζωή μπορεί να επηρεάσει τη δουλειά. Δηλαδή σε τι επίπεδο δεν προλαβαίνετε να είστε με την οικογένειά σας? Έχεις πολλές υποχρεώσεις πρώτα απ' όλα. Έχεις πολλά ταξίδια. Το πρόγραμμά σου δεν είναι συγκεκριμένο, δηλαδή δεν μπορείς να πεις με σιγουριά ότι 5-6 ώρα γυρνάω σπίτι, οπότε 6 με 10 θα κάνω κάποιες δραστηριότητες με την οικογένειά μου, όλα αλλάζουν. Εγώ συγκεκριμένα ξυπνάω κάθε πρωί, ανοίγω το κινητό μου, κοιτάω το calendar, κοιτάω τι έχω και εκείνη την ώρα συνειδητοποιώ τι χρόνος θα μου μείνει για να κάνω οτιδήποτε εκτός δουλειάς. Οπότε ναι. Από ό,τι ξέρουμε έχετε 2 παιδιά. Σωστά. Να τα χαίρεστε. Ευχαριστώ. Παραπονιούνται που λείπετε τόσες ώρες και... Παραπονιούνται αρκετά. Και εμένα μου λείπουνε, να σου πω την αλήθεια. Αυτό που φροντίζω να κάνω είναι να κλέβω 1-2 ώρες με κάποιο παιδί μόνο του και να κάνουμε κάτι οι δυο μας, ώστε να περνάμε χρόνο αποκλειστικά μαζί. Γιατί και σπίτι να είσαι, όταν είναι όλοι μαζί, δεν αφιερώνεις πολλές φορές το χρόνο που χρειάζεται. Ας πούμε, με την κόρη μου πολλές φορές πηγαίνουμε για ποτό. Είναι μικρή, είναι 8 χρονών. Είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Και μας αρέσει πολύ το ζόμπι, το κοκτέιλ. Οπότε έχουμε πει ότι θα γυρίσουμε όλα τα μαγαζιά της Αθήνας να δούμε ποιος φτιάχνει το καλύτερο ζόμπι. Εντάξει, η Μαριάννα το πίνει χωρίς αλκοόλ φυσικά, έτσι, να μην παρεξηγηθούμε. Οπότε αυτή είναι η ασχολία που κάνουμε οι δυο μας. Με τον μικρό τον Αλέξανδρο πάμε κάτω στο υπόγειο και μαστορεύουμε, κάνουμε ξύλινες κατασκευές. Ο Άλεξ είναι πιο πολύ του να σπάει βασικά πράγματα. Του αρέσει να βλέπει πράγματα να καταστρέφονται, οπότε για να δημιουργήσει κάτι το καταστρέψει πρώτα και του αρέσει αυτό. Θα θέλατε τα παιδιά σας να ακολουθήσουν τα βήματά σας? Ναι, αλλά αυτό δεν σημαίνει να φτιάξουν μια επιχείρηση ή να έρθουν στην εταιρεία που αυτή τη στιγμή διοικώ εγώ. Να ακολουθήσουν τα βήματά μου σημαίνει να ακολουθήσουν το όνειρό τους. Αν θέλει να γίνει ζωγράφος, να γίνει ζωγράφος. Αν θέλει να γίνει επιχειρηματίας, να γίνει επιχειρηματίας. Δεν θέλω να ακολουθήσει δηλαδή το δρόμο που χαράξα εγώ, θέλω να χαράξει και αυτός ή αυτή το δικό του δρόμο. Θα θέλατε να συνεχιστεί το Hack the Box και μετά από εσάς? Και αν ναι, πώς θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο? Γενικά, μια επιχείρηση είναι σαν ένα παιδί που ενώ το θες και το αγαπάς πολύ και θες να είναι συνέχεια δίπλα σου, μεγαλώνει, γίνεται έφηβος. Κάποια στιγμή πρέπει να φύγει από το σπίτι και να πάρει το δικό του δρόμο. Οπότε αυτό θέλω και για την εταιρεία. Αν γίνεται να μεγαλώσει σε σημείο που πρέπει να πάρει το δικό του δρόμο και με χαρά μου θα τη δω να είναι παντού σε αυτό το χώρο, να είναι ο leader στην αγορά. Είμαι, δεν είμαι εγώ στην εταιρεία. Τι συμβουλή θα έχετε για τους νέους που θέλουν να χτίσουν μια επιχείρηση σαν εσάς? Συμβουλή. Να μην απελπίζονται. Θέλει επιμονή, δεν είναι όλα ρόδινα. Υπάρχουν και δύσκολες στιγμές. Και ουσιαστικά η επιτυχία με την αποτυχία ξεχωρίζει από αυτές τις στιγμές που δεν τα έβαλες κάτω. Πού βλέπετε σε 5-10 χρόνια την προσωπική και την επιχειρηματική σας ζωή? Πού τη βλέπω ή πού θέλω να είναι? Πού τη βλέπετε, πού πιστεύετε τι θα είναι? Νομίζω ότι πάλι θα είμαι αρκετά πυγμένος με κάτι, είτε σε αυτό που είμαι τώρα είτε σε κάτι καινούριο. Αλλά πιστεύω επίσης ότι επειδή τα παιδιά μου θα έχουν μεγαλώσει, θα μπορούν να έχουν περισσότερο χρόνο και στα ταξίδια που κάνω ή οτιδήποτε, οπότε πιστεύω ότι θα είμαι πιο κοντά στο κομμάτι της οικογενειακής ζωής, αλλά παρόλα αυτά θα είμαι αρκετά απασχολημένος. Δεν νομίζω δηλαδή να πάω σε κάποιο νησί και να πίνω μοχίτο όλη μέρα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Και εύχομαι καλή τύχη
σε ό,τι ακολουθείς τη ζωή σου. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ κι εγώ.